Άλλο ένα λάθος που έκανα. Αυτή η υπερθέαση μου κόστησε. Ξεκάθαρα. Και αυτή είναι η πρώτη φορά που το λέω. Που το σκέφτηκα αυτά τα χρόνια που είμαι εκτός. Έγκλημα. Θα έλεγε κάποιος ότι έγκλημα. Κερδίζατε δημοσιότητα, δηλαδή αναγνωρισιμότητα. Αρνητική και ψήφους. Αρνητική. Λάθος μου. Το λέω ξεκάθαρα. Όπως λάθος μου. Η απεργία πείνας. Και θα σας εξηγήσω τη λάθος. Να πείτε. Το πίστευα εγώ αυτό που έκανα. Γιατί πίστευα αυτό που έκανα. Και εδώ είναι πραγματικά η είδηση που βγάζεται απόψε. Δεν είναι εξομολόγηση τώρα. Εγώ γιατί το έκανα, κύριε Συμβουλάκη. Για ένα λόγο. Ήτανε πρώτη χώρα υποδοχής η Ελλάδα. Mm-hmm. Και έπρεπε να παίρνουν όλοι άσυλο για να φύγουν να πάνε έξω. Όλοι. Εάν πετύχαινε αυτό, δεν θα έμενε από τους 10 που θα ερχόταν στην Ελλάδα, ζήτημα να έμενε ένας. Αυτό ζητούσαν τότε. Και εγώ είχα ενεργοποιηθεί, επειδή κατέβαινα κάτω στον Πειραιά και έβλεπα το τι γινόταν στα νησιά και παρακολουθούσα τα γεγονότα ως γιατρός που πεθαίνανε καθημερινά τόσοι άνθρωποι και λεωνάει η ευκαιρία τώρα να λυθεί το θέμα του ασύλου και να φεύγουν στο εξωτερικό αμέσως ώστε να μην μένουν στην Ελλάδα. Γιατί δεν γινόταν να μένουν στην Ελλάδα. Mm-hmm. Και γι' αυτό το λόγο ήθελα να συμβολήσω αυτό σαν κάτι το οποίο ήταν σημαντικό. Δεν με στήριξε ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν με στήριξε. Δεν σας στήριξε, το καταλάβατε εκ των υστέρων ή σας το είχαν πει και τότε μην το κάνεις. Εκ των υστέρων. Τα κανάλια δεν θέλανε αυτό το πράγμα να γίνει. Με ζηλιοποίησανε. Και όχι μόνο με ζηλιοποίησανε, έχω πάντα μία τσάντα και το ξέρει όλο το Ηράκλειο αυτό, το ξέρει, αλλά το λέω τώρα για να το συνδυάσει το μυαλό του. Στο σακάκι μου, πάντα, και το γνωρίζει όλο το Ηράκλειο αυτό, με φάρμακα, όλων των ειδών. Σε τσίπησε μία μέλισσα, έχω το αντίδοτο. Έπαθες ένα αλλεργικό σοκ, έχω κορτιζονούχο φάρμακο. Έπαθες μία υπερτασική κρίση. Έχω τα αντίστοιχα υπερτασικά φάρμακα. Έχω τα πάντα. Ήρθε το πρωί και ο διπλανός μου... Τα έχετε και εδώ, σήμερα τα έχετε απόψε εδώ. Και βέβαια, σακάκι μου, να σας τα φέρω. Να τα δείτε, αν θέλετε το κάνουμε ζωντανά. Μαρία, να μας δώσεις το σακάκι του κύριου Μιχαηλογιαννάκη. Έχει σημασία αυτό. Λέει, κάτι θέλει να πει πολύ σημαντικό, νομίζω. Είναι η πρώτη φορά που το λέω. Εσείς, κύριε Συμβουλάκη, πάρετε το. Εγώ δεν μπορώ να ψάξω το σακάκι σας. Θα ήταν καλύτερα να το πάρετε εσείς, κύριε Μιχαηλογιαννάκη. Αυτά τα φάρμακα, λοιπόν, τα κρατάτε για τους συμπολίτες. Πάντα εδώ, εδώ από το 1988 που τελείωσα γιατρός. Και αυτά τα φάρμακα είναι για να βοηθήσετε κάποιον πολίτη όταν κάτι χρειαστεί. Οτιδήποτε μέσα. Μάλιστα. Τι σχέση έχουν αυτά με την απεργία πείνα? Θα σας πω. Να το. Ψάξτε τα να τα δείτε. Όλων των ειδών. Έχει τύχει σε γνωστό δημοσιογράφο να πάθει υπερτασική κρίση την ώρα της εκπομπής και να... Κορυφαίο δημοσιογράφο. Σε Σαββατοκύριακο εκπομπή. Ποιος είναι? Κύριος Αυτιάς. Ήσασταν εκεί. Και ήμουν εκεί, στην εκπομπή. Να τα φάρμακα. Και του δώσατε... λοιπόν, εκεί ο διπλανός μου, 7,5 ώρα, ναι, να μου ζητήσει ένα χάπι για την πίεση. Στην απεργία πείνας. Στην απεργία πείνας. Στο Σύνταγμα. Προσέξτε. Και βγάζω την τσάντα για να του δώσω χαπάκι και ένα ντεπόνι για να μην πονάει το τσιβάλι του. Εκείνη την ώρα έρχονται οι κάμερες του Αντένα. Βγάζω την τσάντα λοιπόν εγώ για να του δώσω και με πιάνει η κάμερα εκεί. Και γράφουνε μετά, η κυρία Κρήτα, τάρισε, ότι να, μασουλίζει ο Μιχαηλογιαννάκης. Κυρία Κρήτα είναι τώρα επικρατείας. Επικρατείας. Και το παίρνουν τα κανάλια όλοι, με αποτέλεσμα και προχθές που δήλωσα τη διαγραφή μου από το ΣΥΡΙΖΑ, να διαβάσω 51 σχόλια, ναι, ότι
πώς θα δυνατίζεις, λέει, με τη μέθοδο Μιχαλογιαννάκη, με το να μασουλίζεις τις απεργίες πείνας. Αυτό το πράγμα με διέλυσε εμένα όμως. Εννοείται πολιτικά και ψυχολογικά. Και ψυχολογικά και πολιτικά. Σας τύχησε τότε. Πάναγια μου. Να, ήταν, είδηση ήταν, τώρα. Ήταν ένα ψέμα, έτσι. Και είναι τώρα η είδηση σε εσάς. Βγαίνει μετά από τόσα χρόνια. Να την τζάντα. Και ας αμφισβητήσει το Ηράκλειο ότι δεν την έχω μαζί του. Σίγουρα όλοι απόψε που μας ακούνε, κάποιος θα έχει ανάγκη από αυτό και θα δικαιωθώ. Και δικαιώνομαι πόσα λοιπόν, χρόνια μετά. Αυτή είναι η αλήθεια. 9 με 10 χρόνια. Μα αύριο θα το συζητήσετε στο Ηράκλειο αυτό και θα πείτε, θα ρωτήσετε. Δεν υπάρχει πιθανότητα να μην υπάρξει πελάτης που να μην το γνωρίζει αυτό. Γιατί κύριε Μιχαλογιαννάκη τότε δεν επιχειρήσατε να το πείτε δημόσια ότι δεν ήταν φαγητό, ήταν τα φάρμακα που τα χρειάστηκα για κάποιον προφανώς μετανάστη που ήταν εκεί, τα έβγαλα από την τσέπη. Ήταν... Όχι, τα έχω πάντα μαζί. Ναι, δεν το κρατήσετε τους μετανάστες. Ναι, τα έχω πάντα ότι μαζί. Σας τα ζήτησε κάποιος εκείνη τη στιγμή, πήγατε να το δώσετε. Είχε... Ότι η ερμηνεία της εικόνας ήταν λάθος. Είχε δοθεί ήδη στα κανάλια. Είχε ταξιδέψει. Και ε? Δεν υπήρχε πιθανότητα να κοπεί. Μάλιστα. Πρωτοσέλιδα, να βγαίνουν γελιογραφίες σε εφημερίδες, στο Βήμα, ότι μασούλιζε ο Μιχαλογιαννάκης, το ξέρετε. Περάσαν τόσα χρόνια και προχθές με τη δήλωσή μου βλέπω τα σχόλια, τα κεντρικά, στο Ι εφημερίδα, στο Ιν. Παναγία μου, τόσα χρόνια. Την ίδια ιστορία. Τουλάχιστον στο Ηράκλειο ο κόσμος δεν ξέρει. Το γνωρίζει αυτό, είναι γεγονός αυτό. Και σας κοιτάζω κατάματα στα μάτια. Για όνομα της Παναγίας. Αυτό σας τύχησε, κύριε Μιχαλογιαννάκη, πολιτικά πιστεύετε περισσότερο ή ψυχολογικά? Το ίδιο. Πάρα πολύ. Πολιτικά με διέλυσε. Δηλαδή με κάνανε γραφικό, με κάνανε. Όχι έτσι. Μάλιστα. Ψυχολογικά, κύριε Μιχαλογιαννάκη, τότε, όπως είπατε, σας επηρέασε πάρα πολύ. Ήταν ένας λόγος που θα έπρεπε να αποσυρθείτε λίγο από τα φώτα της δημοσιότητας? Βέβαια. Το κάνατε? Και αυτό σας είπα, όχι. Δεν το κάνατε. Δεν το έκανα γιατί πίστευα ότι θα μπορούσα να το ξεπεράσω αυτό, να το ζυγίσω δηλαδή και να φέρω ένα αντιστάθμισμα με την υπερθέαση. Αλλά δεν μπορεί στα αθηναϊκά κανάλια, κύριε Σουβουλάκη, δεν είναι όπως εσείς που έχετε συνέστημα. Και είναι... Δεν είχατε περάσει από την κρεατομηχανή πια. Είχε διαμορφωθεί μια εικόνα. Ένα άλλο λάθος μου να πούμε. Άλλο λάθος μου. Το ζήτημα με την Εκκλησία. Mm-hmm. Το γνωρίζετε ότι είμαι ορθόδοξος χριστιανός. Οτιδήποτε δήλωση έκανα για το θέμα της Εκκλησίας, το παίρνανε, το διαστρεβλώνανε, το λέγανε θρησκοληψία, το χρησιμοποιούσαν ότι αριστερός και ορθόδοξος δεν μπορεί να είσαι, είναι ασύμβατα πράγματα, το γελιοποιούσαν. Αυτό δεν το έχω μετανιώσει. Προσέξτε. Όμως το έχω πληρώσει πάρα πολύ ακριβά. Όταν είχατε όμως, τοποθετηθεί για ναι, θέματα θυμάστε, σε σχέση με θυμάστε, την Εκκλησία, με θυμάστε. Δεν το έχω μετανιώσει όμως. Άγια Λείψανα και ναι, διάφορα. Δεν το έχω μετανιώσει όμως. Προσέξτε. Εκεί δεν λέω λάθος μου. Εκεί λέω καλά έκανα. Εκεί ρίχνουν ευθύνες στα κανάλια που πηγαίνουν σε εκκλησίες, που βγάζουν επιδόματα γιατί χρειάζονται τους ψήφους στις εκλογές. Κι όμως ένα μόνο Μιχαλογιαννάκη που είναι μόνος, τον εκατακτυπούνε. Σε όλες αυτές τις περιπέτειες και δεν βρήκα από το κόμμα τίποτα. Δεν βρήκα από το κόμμα στήριξη. Το κόμμα δεν προσπάθησε να καλύψει, να βάλει ένα τέλος? Απολύτως. Τίποτα. Γιατί? Ο μηχανισμός ήταν ο στόχος να φύγει ο Μιχαλογιαννάκης. Αυτές είναι τώρα οι αγγελώσεις που είχε ο ΣΥΡΙΖΑ και μπράβο του κύριου Κασελάκη στο εξής. Ο κύριος Τσίπρας έπρεπε όλα αυτά να τα έχει ξεκαθαρίσει το κόμμα. Όμως είχε το φόβο και δεν το έκανε. Λάθος του Τσίπρα. Θα χάσει το αριστερό πλεονέκτημα. Έτσι. Ο Κασελάκης το έκανε ανοιχτή και μπράβο του. Ναι, γιατί αλλά αυτό δείχνει ότι συρρυκνώνεται. Ναι, αλλά αυτό που έκανε να καθαρίσει το ΣΥΡΙΖΑ το έκανε ανοιχτή.
Και εδώ πρέπει να του πούμε ένα μπράβο.